εισερχόμενος στην πόλη της Ιεριχού, όταν έμαθε ο Ζακαίος ότι θα εισέλθει ο Χριστός στην Ιεριχό, άνθρωπος αρχιτελώνης και πλούσιος, ήθελε να συναντήσει τον Χριστό. Εις το ανάστημά του ήταν κοντός. Και έτσι, επιχείρησε να ανέβει στη Σικομορία, ώστε έτσι να συναντήσει τον Χριστό. Εισερχόμενος ο Χριστός στην Ιεριχό, συναντάει πάρα πολύ πλήθος ανθρώπων, αλλά διέσχισε τους ανθρώπους και εμβλέψας τους οφθαλμούς εις τον Ζακαίο, του ζητεί να μείνει στο σπίτι του. Θα μου πείτε, τόσοι άνθρωποι, ο Χριστός δηλαδή στην τύχη επέλεξε τον Ζακαίο? Όχι. Δεν έκανε τίποτα στην τύχη. Στην τύχη πιστεύουν οι άνθρωποι που ζουν στην ιδωλατρία, στον αθεϊσμό. Οι πραγματικοί χριστιανοί δεν πιστεύουν στην τύχη, αλλά στην αληθινή πίστη, στην αληθινή μετάνοια. Και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε καμιά σχέση ούτε με τους γραμματείς, ούτε με τους Ιουδαίους, ούτε είχε σχέση με τις συναγωγές, αλλά ήταν ένας αρχιτελώνης και αμαρτωλός άνθρωπος, το συναντάει ο Χριστός, γιατί μέσα του αυτός ο άνθρωπος είχε ξεκαθαρίσει με τον εαυτό του ότι είναι ένας αμαρτωλός άνθρωπος και έχει την ανάγκη να αισθανθεί το έλεος του Θεού. Αναγνωρίζει τον Χριστό ως σωτήρα, ότι αυτός είναι ο οποίος θα του δώσει το έλεος του. Τον αναγνωρίζει ότι αυτός θα κατοικήσει στο σπίτι του. Αυτή είναι μια μεγάλη τιμή από τον Τριαδικό Θεό σε έναν άνθρωπο να θέλει να μείνει και να κατοικήσει στο σπίτι του. Είναι πολύ μεγάλη αυτή η διδασκαλία και πολύ μεγάλη σημασία για να καταλάβουμε ότι ο Χριστός δεν μπορεί να κατοικήσει σε καμία καρδία που δεν έχει αληθινή μετάνοια, που δεν έχει καθαρά καρδία, που δεν έχει μετάνοια με την έννοια να αναγνωρίσουμε τον εαυτό μας ως πτέκτης των πάντων. Βλέπουμε έναν Δαβίδ, ο οποίος έπραξε δύο σοβαρά αμαρτήματα και σε όλη του τη ζωή μετανοούσε. Έκλαιγε μέρα και νύχτα και έβρεχε τη στρωμή του. Γιατί αισθανόταν τον εαυτό του καθημερινός αμαρτωλό. Εμείς σήμερα έχουμε τη διέστηση ότι είμαστε δίκαιοι άνθρωποι, γιατί ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή μας, φταίνε οι πάντες και τα πάντα. Ενοχοποιούμε τους πάντες. Θεωρούμε τους εαυτούς μας εκλεκτών άνθρωπο και χριστιανό. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αυταπάτη που καλλιεργούμε. Η μεγαλύτερη ψευδέστηση που έχουμε για τον εαυτό μας, ότι κάποιοι είμαστε. Δεν θα μας καλέσει έτσι ο Χριστός ποτέ. Δεν θα μας συναντήσει ποτέ, αν δεν βγάλουμε αυτές τις ψευδεστήσεις μέσα από την καρδιά μας. Γιατί ο Χριστός βλέπει την καρδιά, όχι τα λόγια. Αν η καρδιά μας μέσα έχει όλη και την σαπίλα, την έχθρα, την ησυχακία, τον φθόνο και όλα εκείνα τα κακά, είναι δυνατόν να μας συναντήσει ο Χριστός? Αδιανόητο. Ας μάθουμε να διδαχθούμε καθημερινώς από τη ζωή του Χριστού και από το Ευαγγέλιο, για να μάθουμε πραγματικά ότι ο δρόμος της σωτηρίας είναι ειλικρινής και αληθινή μετάνοια. Όπως έπρεξε ο Ζακαίος, που δεν είχε καμία σχέση ούτε με το Μωσαϊκό νόμο, ούτε είχε σχέση με τις συναγωγές, αλλά μέσα του αισθάθηκε μια ειλικρινή μετάνοια που ο Χριστός τον επισκέφθηκε και ζήτησε να μείνει στο σπίτι του. Αυτό να αναζητήσουμε. Γιατί έτσι δεν υπάρχει πουθέ σωτηρία.
Μην εμπλοκίζουμε τον εαυτό μας σε τέτοιες ψευδεστήσεις. Μην ερχόμαστε στην Εκκλησία και να νομίζουμε ότι είμαστε οι καλύτεροι χριστιανοί και οι άλλοι είναι χειρότεροι. Θα εξαπατηθούμε από τον ίδιο τον εαυτό μας. Έτσι εξαπατήθηκαν και οι Ιουδαίοι, έτσι εξαπατήθηκαν και οι γραμματείς και οι Φαρισαίοι και οι αρχαιρείς και όλοι αυτοί και δεν αναγνώρισαν τον Χριστό ως σωτήρα του, αλλά τον αναγνώρισαν άνθρωποι, τελώνες, πόρνες, κλέφτες και ληστές. Αυτοί αναγνώρισαν τον Χριστό, όχι εμείς οι ψευτοχριστιανοί που παρουσιάζουμε τον εαυτό μας δεξιά και αριστερά, ότι για όλα τα κακά που συμβαίνουν στη ζωή μας ήταν οι σκοτεινές δυνάμεις. Ο κάθε ένας. Δεν φταίει κανένας. Φταίει ο ίδιος ο εαυτός μας που δεν έχουμε εξαγοράψει τις αμαρτίες και να ζητήσουμε το έλεος του Θεού. Εάν σήμερα είχαμε πραγματική μετάνοια, δεν θα ήμασταν σε αυτό το χάλι. Όλα τα κακά και τα δεινά που έρχονται στη ζωή μας, στην οικογένεια, στην εκκλησία, στην πολιτική, στην κοινωνία, έρχονται από την έλλειψη της πραγματικής μετάνοιας, της αληθινής μετάνοιας. Γιατί δεν συμβαίνει τίποτα στην τύχη. Ό,τι και αν συμβαίνει, είναι εξαμαρτιό μας. Από εκεί ξεκινάνε όλα τα κακά στη ζωή μας. Το πρώτο άνθρωπο που θα πρέπει να ενοχοποιήσουμε για ό,τι συμβαίνει γύρω μας, είναι τον εαυτό μας. Μόνο τότε θα αισθανθούμε το έλεος του Θεού και την παρουσία του Θεού και θα μας βγάλει από κάθε πρόβλημα και θα μας οδηγήσει στη σωτηρία και θα μας επισκεφθεί τότε στο σπίτι του, στο σπίτι μας, όπως επισκέφθηκε ο Χριστός τον ίδιο τον Ζαχαίο. Ας ευχηθούμε αυτά όλα να τα σκεφτούμε με επίγνωση για να σταθούμε αυτή την επίσκεψη καθημερινώς στο σπίτι μας, που το έχουμε ανάγκη. Να καθαρίσουμε τις καρδιές μας και έτσι θα αισθανθούμε αυτή τη χαρά, αυτή τη χάρη του Θεού για να αισθανθούμε την πρόγευση του Παραδείσου, για να έχουμε αυτή την ελπίδα. Το σημερινό Ευαγγέλιο αυτό ακριβώς μας προετοιμάζει σε λίγο καιρό που θα έρθει η Μεγάλη Σαρακοστή, που είναι μια περίοδος μετανοίας με ουσιώδεις παραδείγματα που μας διδάσκει από τη ζωή του Χριστού και από τη ζωή των ανθρώπων, να διδαχθούμε και να μιμηθούμε ακριβώς αυτή την αληθινή μετάνοια που πρέπει να έχουμε όλοι μας στη ζωή μας. Εύχομαι όλοι μας να διδαχθούμε και να κατανοήσουμε και να αποκτήσουμε αυτή την επίγνωση για να αλλάξει η ζωή μας και στην καθημερινότητα και στην οικογένειά μας. Αγαπητοί αδελφοί, καλημέρα. Την Παρασκευή πανηγυρίζει το μοναστήρι μας το Χορτοκόπι, Ιχθυοπατής του Κυρίου. Το Σάββατο θα έχουμε Θεία Λειτουργία. Την Κυριακή